Μικρότσικο. Ένας καλός τελικανής στον έρωτα φωστήρας εσκέφθηκε να παντρευτεί την κοπελιά της Σύρας. Κι όσο την πεθερά θωρεί με το κοντό φουστάνι, κακός το νου του σκέφτεται, κακός το νου του βάλει. Σαν επαντρεύτη τη μικρή και έπεσε στο κρεβάτι, έκαμε τον αδιάφορο και γύρισε την πλάτη. Ξυπνάει η νύφη το πρωί στο κλάμα που τη μένει και η μάνα του την ρωτά, είδε να τη συμβαίνει. Δεν το κατέχεις μάνα μου το φοβερό μου δράμα, όλη τη νύχτα ο γαμπρός δεν μου έχει πάει πράμα και φαίνεται στο διάολο τι να τον επέψω. Σώπα παιδί μου και μην κλαις, κι εγώ θα τα σμηνέψω. Η μάνα βρίσκει το γαμπρό, συζήτηση τα αρχίζει, ανεγυριστικά μιλεί, μα αυτός δεν χαμπαρίζει. Για τα παιδί μου το ρινιό καθόλου δεν προσέχεις. Οι νύφες θέλουνε πολλά, μόνο να το κατέχεις. Πέντε φουστάνια τσίπηρα και 10 μεσοφόρια. Παίρνωση και χρυσαφικά, σαν έτσι στενοχώρια. Δεν θέλει αυτή χρυσαφικά ούτε και δαχτυλίδια. Μα θέλει χάδια και φιλιά και ερωτικά παιχνίδια. Όψες αργαστηθήσα, μα τ' άλλα δεν τα ξέρω. Δουλειά που δεν την είκαμα δεν θα την καταφέρω. Και τότε αυτή σκέφτηκε να κάνω τη δασκάλα. Στην κάμερα τον ύβαλε και του μάθε και τ' άλλα. Κι απάνω στην παράδοση, για να το καταλάβει, εδιάταξε το μαθητή να το επαναλάβει. Και γύρισε τα μάτια της εις τον εσταυρωμένο. Χριστέ μου να με συγχωρείς, ένα ατζαμί μαθαίνω. Ευχαριστώ.